Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο σήμερα με τον Κασεδήμα. Θα παίξουμε λίγο Duo Showdown και θα σας δείξουμε τις πιο ακραίες και αστείες στιγμές. Τι κάνεις Κασεδήμα? Καλά είμαι, γεια σας. Ωραία. Και θα αλλάζουμε λογικά παίκτες. Εγώ θα παίξω στην αρχή λίγο με Edgar, να δούμε τι θα γίνει με το πείδημά του. Και Κοίτα, πάρτε popcorn, πάρτε φαγητό, πάρτε και κάτι να πιείτε και ευχαριστηθείτε το βίντεο. Πάμε. Έκανα πλακία. μη σε φάει, Έκανα γιατί κάτι είσαι λάθος. Έκανα πλακία. Έλος. Μα δωράκια εδώ, φέρε δωράκια, μην τα πάρει. Money. Μόνοι. Πώς? Εδώ μέσα έχει άτομο, μην πας. Ωραίο άτομο ρε μπρο, ωραίο άτομο. Ναι, στο άλλο ήταν. Τώρα τα κύματα. είναι πολλές πιθανότητες να τώρα και του μου έκανε αυτό, τώρα πέθανα. Δηλαδή αυτό, τον έφαγα, please bro. Ωραία, πάρε και τα άλλα, Αυτό ήταν, δεν μπορεί να με βαρέσει, αλλά μπορώ να τον βαρέσω εγώ. Μπρο. Oh my god. Oh. No. No, broskide. Oh my god, bro. Hell no, man. What the fuck? I could do this if I wanted to. Get out.